Το ερώτημά σας είναι αν είναι θέμα αυτοδιοίκησης. Οπωσδήποτε είναι θέμα περιφέρειας. Η περιφέρεια στα δικά μου μάτια, αλλά και όχι μόνο στα δικά μου μάτια, και η γραμμή της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να πάρει όσο δυνατόν περισσότερες αρμοδιότητες από το κεντρικό κράτος. Εδώ έχουμε μια περιφέρεια που όλα τα χρόνια είναι ουσιαστικά το μακρύ χέρι της κυβέρνησης. Δεν διεκδικεί. Δεν ζητά πράγματα για εδώ. Και αυτή τη στιγμή, κύριε Αργύρη, θα σας πω κάποια ζητήματα που τα θεωρώ πολύ σημαντικά και βλέπουμε μια περιφέρεια να μην σηκώνει ανάστημα απέναντι στην κεντρική διοίκηση. Η πώληση της Εγνατίας Οδού. Ένα στρατηγικό έργο, ένα έργο στρατηγικής σημασίας για τη χώρα. Ένα από τα μεγαλύτερα έργα των τελευταίων 50 ετών. Πωλείται, δεν μιλάει κανείς. Το λιμάνι της Ιγουμανίτσας πωλήθηκε, δεν μίλησε κανείς. Τα παραγωγικά μας της Υπήρου, οι δυνατές μας υποδομές που χτίστηκαν, φτιάχτηκαν με χρήματα του Έλληνα, του Υπηρώτη φορολογούμενου. Πού είναι η περιφέρεια πάνω σε αυτά τα ζητήματα? Υπήρχε διαφορετικός τρόπος αντιμετώπισης. Το αεροδρόμιο των Ιωαννίνων είναι ένα ζήτημα. Δεν μπορεί να έχουμε. Μιλάμε για τουρισμό. Κατά τη γνώμη μου, η Ήπειρος δεν είναι ούτε στο 2% των δυνατοτήτων της, να σας πω στο 5% των δυνατοτήτων της τουριστικής αξιοποίησης. Πώς θα φτάσει κάποιος εδώ, κύριε Αργύρη? Κατά λάθος, θα πω ότι ουσιαστικά η Πρέβεζα πήρε ανάπτυξη λόγω της Fraport και λόγω του αεροδρομίου του Ακτίου. Η Ήπειρος δεν έχει αεροδρόμιο. Για να φτάσει κάποιο στα Γιάννενα, έχω ζήσει στο εξωτερικό 5 χρόνια. Δεν μας ξέρουν. Ποια είναι η προβολή που έχει κάνει η περιφέρεια Υπήρου στο εξωτερικό? Μια Ήπειρος 2.500 ετών ιστορίας. Δεν μας ξέρουν ούτε στην Αγγλία ούτε πουθενά. Και αν μας ξέρουν, πώς θα έρθουν εδώ? Πώς θα φτάσουν εδώ?